ιατρικής άποψης, η οποία απορρίπτει ότι η ομοφυλοφιλία είναι ασθένεια ή παραδρομή. Θα έρθει όμως αυτό πρέπει να είναι ένα background πάνω στο οποίο ίσως περισσότερο πάνω σε αυτό. Ναι. Θα θέλατε να ολοκληρώσουμε τον πρώτο κύκλο με την ερώτηση αυτή, να σχολιάσουμε την άρνηση. Θα ήθελε κάποιος από εσάς να μιλήσει πάνω στο θέμα αυτό? Θα θέλετε εσείς, κύριε Μουστάκη? Κύριε Παπαδάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, γιατί με θεωρείτε συμπολεμιστή σας, εφόσον έχουμε πολεμήσει και σε άλλες εκπομπές πολύ θαραλέες, όπου εσύσαμε τα θεμέλια ευσεβών οίκων. Και θυμάστε τα παρατράγουδα. Τέλος πάντων. Για όσους σας είπαν για την ώρα, θα συμφωνούσα μαζί τους, γιατί αυτή τη στιγμή θέλω να μεταφέρω τη φωνή εκατοντάδων νέων, αγοριών και κοριτσιών, ότι τι ώρα είναι αυτή που βρήκατε, όταν μπορείτε να το κάνετε 11 η ώρα, ώστε μετά το διάβασμά μας να ανακουφιστούμε από τον κάματο της ημέρας, των μαθημάτων. Ακούμε την κριτική σας με μεγάλη ευχαρίστηση. Λοιπόν, αυτό απλά το προτείνω, ότι η ώρα είναι άγρια. Πρέπει κανείς να έχει πολλά λεφτά και να μην κάνει δουλειά την άλλη μέρα, ή αν με συγχωρέσει το ευγενικό ακροατήριο, να είναι τεμπελάκος, να είναι τεμπέλης, να μην έχει να κάνει τίποτα. Ή να έχει βίντεο και να τη γράψει, όπως γίνεται σε πολλές περιπτώσεις. Έστω και αυτό. Λοιπόν, πάντως, αν σας ξανακαλέσουμε, θα έρθετε και πάλι, κύριε Μουστάκη. Νωρίτερα. Νωρίτερα. Τόσο αργά. Τέλος πάντων. Αύριο διδάσκω. Έχουμε σχολείο, δεν σταματήσαμε ακόμα. Λοιπόν, συμφωνώ με όσους σας είπαν ότι η ώρα είναι πολύ αργά. Τώρα, άλλοι, ο καθένας με την δική του γνώμη, άλλοι φοβούνται, άλλοι δεν θέλουν να αναμειχθεί το όνομά τους με τόσο κακόηχο επίθετο και ουσιαστικό ομοφυλοφιλία, ομοφυλόφιλος. Επομένως, μείναμε μόνοι. Αλλά και με φίλους που μας ακούν αυτή τη στιγμή εδώ και όσους μας παρακολουθούν. Όχι να δώσουμε λύσεις σε ένα άλυτο, ακανθόπλεκτο πρόβλημα, αλλά να φωτίσουμε τις πτυχές αυτού του προβλήματος. Γι' αυτό είμαστε εδώ απόψε. Μάλιστα. Ναι. Θα θέλατε, εσείς κύριε Βαγιανάτο, μου φαίνεται ότι θέλετε να μιλήσετε πάνω στην... να σχολιάσετε μάλλον την άρνηση. Και εγώ να ευχαριστήσω καταρχήν για την τόσο γρήγορη ανταπόκριση σε εκείνη την υπόσχεση που δώσαμε, εκείνη την νήξη που κάναμε 2 Τετάρτες πριν. Ομολογώ ότι δεν φανταζόμουν ότι θα γίνει τόσο γρήγορα. Το σχόλιο που θα να κάνω πάνω στην άρνηση είναι το εξής. Δεν νομίζω ότι το στούντιο είναι άδειο. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι που αρνήθηκαν. Πιστεύω ότι αυτό το στούντιο είναι ασφυκτικά γεμάτο από ανθρώπους που θα θέλανε να είναι εδώ και δεν είναι. Και είμαι βέβαιος ότι όσοι δεν ήθελαν να απαντήσουν είναι μπροστά στις τηλεοράσεις τους. Νομίζω ότι αυτή η εκπομπή μπορεί να γίνεται με 2 εβδομάδες απόσταση από την προηγούμενη που αναγγέλθηκε, αλλά γίνεται με δεκαετίες ή αιώνες καθυστέρηση. Νομίζω ότι τα προγράμματα είναι υπερόριμα. Ο κόσμος δεν θέλει να δει την πραγματικότητα. Το μεγαλείο της Ελλάδας είναι τη νύχτα. Το λέει η εκπομπή σας. Η ομοφυλοφιλία τη νύχτα δεν τη φοβάται, ούτε τη μέρα τη φοβάται. Εγώ δεν ξέρω αν αυτοί που παρακολουθούν είναι εκείνοι που έχουν λεφτά ή είναι τεμπέληδες. Εγώ νομίζω ότι είναι τέτοια η ανάγκη να ακούσουν και να μιλήσουν, γιατί νομίζω ότι θα πρέπει να μιλήσουν. Είναι τόσα αυτά που θα θέλαν να πούνε και ή θα τα πούνε ή δεν θα τα πούνε, αλλά κραυγάζουν. Τα πράγματα είναι τόσο άγρια, όπως λέει ο κ. Μουστάκης, που πιστεύω ότι ίσως μας δοθεί ευκαιρία να θίξουμε το 1/100 από αυτά που πρέπει να θυγούν. Και ίσως τους ευχαριστούμε που δεν ήρθαν, γιατί ας μην πολυλογήσουμε. Ας θίξουμε μερικά θέματα. Είναι πολλά. Είναι πάρα πολλά και θα έλεγα να ξεκινήσουμε πάρα πολύ απλά. Το συνηθίζουμε αυτό και έχουμε και άσχημες κριτικές, αλλά εμείς, κακά τα ψέματα, θέλουμε να εκλαϊκεύσουμε ορισμένα πράγματα. Έτσι θα δώσουμε την ευκαιρία σε όλο τον κόσμο να παρακολουθήσει μια συζήτηση από ανθρώπους οι οποίοι έχουν, αν θέλετε, τη δυνατότητα να εξηγήσουν στον κόσμο, και όχι εμείς που συντονίζουμε αυτή τη συζήτηση, ορισμένα από εκείνα τα θέματα που κακώς, όπως είπατε κι εσείς, δεν είχαν αναλάβει κάποιοι άλλοι πολλά χρόνια πριν να τους τα εξηγήσουν. Ίσως αυτός ο τόπος, ίσως αυτός ο κόσμος να ήταν πολύ καλύτερος. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα υπεραπλουστευμένο και απλό ερώτημα. Μάλλον διπλό ερώτημα. Τι είναι ομοφυλοφιλία και τι είναι ομοφυλόφιλος? Θα θέλαμε ο καθένας από την πλευρά του να δώσει τον ορισμό, έτσι ώστε να αντιληφθούν και οι φίλες και οι φίλοι από το σπίτι, έμεσα ή άμεσα ενδιαφερόμενοι για το θέμα, τι είναι ομοφυλοφιλία και τι είναι ομοφυλόφιλος. Θα θέλατε να ξεκινήσουμε ανάποδα τον κύκλο της συζήτησης από τον κύριο Παπαδάτο. Κύριε Παπαδάτο. Μήπως θα έπρεπε, συγγνώμη κύριε Παπαδάτο, Γιώργο, δεν ξέρω αν συμφωνείς, μήπως θα έπρεπε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε με ανάποδα εντελώς, δηλαδή να μην ξεκινήσουμε τη συζήτηση αυτή μέσα από αυτό το στούντιο,
να την ξεκινήσουμε έξω από το στούντιο με τους ανθρώπους που μας βλέπουν ή με τους ανθρώπους που βρήκαμε εμείς στο δρόμο και μας απάντησαν πάνω σε αυτό το θέμα. Θα έλεγα πως είναι πολύ σωστή η σκέψη σου, γιατί έτσι θα δώσουμε την ευκαιρία να λάβετε κι εσείς υπόψη σας από αυτό το μικρό δείγμα. Νέους ανθρώπους θα ακούσουμε καταρχήν. Με αυτό το απλό ερώτημα, το οποίο εμείς θεωρούμε ότι είναι σημαντικό και ας μας επιτρέψουν εδώ κάποιοι συναδελφοί μας να πούμε ότι στα ερωτήματα τα οποία θέτουμε στον κόσμο πρέπει να είναι απλά. Σε μια δημοσκόπηση δεν γίνεται ανάλυση στον άνθρωπο που βρίσκουμε στον δρόμο. Μία ερώτηση απλή του κάνουμε για να έχουμε μία απλή απάντηση. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν αυτό το μικρό ρεπορτάζ και αμέσως μετά ο λόγος στον κύριο Παπαδάτο. Τι γνώμη έχετε για την ομοφυλοφιλία? Είναι μια συμπεριφορά σεξουαλική όπως όλες οι άλλες. Την καταδικάζετε? Όχι, ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει τις επιλογές του. Πώς θα συμπεριφερόσασταν σε έναν ομοφυλόφιλο ή μια λεσβία ενδεχομένως? Αν ήταν φίλος μου όπως όλους τους άλλους, τους φίλους μου. Προσωπικά πιστεύω ότι δεν πρέπει να τους αποδοκιμάζουμε τους ομοφυλόφιλους, τους ίδιους σαν άτομα, αλλά την πράξη είναι ομοφυλοφιλία. Πώς θεωρείς τους ομοφυλόφιλους? Εγώ πιστεύω ότι είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα, το οποίο εφόσον δεν ενοχλεί το κοινωνικό σύνολο μπορεί να συνυπάρξει μαζί με όλα τα άλλα κοινωνικά προβλήματα. Είναι κάτι που έρχεται σε αντίθεση με την ανθρώπινη φύση. Ξέρεις τι είναι ομοφυλόφιλοι? Νομίζω πως είναι κάποια άτομα που έχουν σχέση με το άλλο φύλο. Είναι φαινόμενο των καιρών. Δεν ξέρω κατά πόσο αν είναι φυσικό ή ορμονικό ή όχι, αλλά ίσως και υπάρχουν κάποιοι άλλοι λόγοι, οικογενειακοί ή άλλοι, που τους οθούν σε αυτό. Είναι ένα θέμα προσωπικών επιλογών. Από εκεί και πέρα, σαν κοινωνικό φαινόμενο, δεν μπορώ να πω ότι επιδοκιμάζω. Αλλά αυτό πιστεύω ότι είναι θέμα επιλογών. Πιστεύω ότι πρέπει να αντιμετωπίζονται ισότιμα με όλους τους ανθρώπους. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχουν κάποια διαφορετική αντίδραση απέναντί τους. Εάν ανακάλυπτες ξαφνικά ότι κάποιος φίλος ή κάποια φίλη σου έχει ομοφυλοφιλικές σχέσεις, θα άλλαζες τη συμπεριφορά σου απέναντί του ή απέναντί της? Ίσως προσωρινά να παραξενευόμουν λιγάκι, αλλά πιστεύω ότι αν ήταν πραγματικά αξιόλογο άτομο και εκείνος δεν είχε κανένα πρόβλημα για αυτό που είναι, πιστεύω ότι η κυβέρνηση συμπεριφορά μου θα ήταν φυσιολογική. Δεν ξέρω κατά πόσον οθούνται οι άνθρωποι σήμερα προς την ομοφυλοφιλία, ίσως επειδή δεν υπάρχουν σωστές σχέσεις μεταξύ των δύο φύλων. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω ποιες άλλες αιτίες θα μπορούσαν να οδηγήσουν. Εσύ πώς θα αντιδρούσες μπροστά σε έναν ομοφυλόφιλο? Αυτά τώρα είναι... Δεν ξέρω, τώρα πάντως αν ήταν φίλος μου θα προσπαθούσα να τον βοηθήσω. Απλά και μόνο δέχομαι τη φύση τους, δεν είμαι εναντίον τους. Δέχομαι το ότι είναι έτσι. Το μόνο μάλλον που δεν μ' αρέσει κάποιες στιγμές είναι το να μην προκαλούν δημόσια. Τίποτα παραπάνω. Πώς θα τους αντιμετωπίζατε? Όπως θα αντιμετώπιζα και κάποιον άλλον άνθρωπο. Δεν θα άλλαζε η συμπεριφορά σας? Καθόλου. Αυτές λοιπόν είναι απόψεις νέων παιδιών που δεν ανάγκη να εξηγήσουμε ποια είναι η ηλικία τους, εκεί κοντά στις τελευταίες τάξεις του λυκείου και ορισμένοι φοιτητές και φοιτήτριες. Θα θέλατε να ακούσουμε και τις απόψεις μεγαλύτερων σε ηλικία, έτσι ώστε να έχουμε αντιπροσωπευτικό δείγμα, και αμέσως μετά, κύριε Παπαδάτο, να τοποθετηθείτε? Ας ακούσουμε λοιπόν και απόψεις μεγαλύτερων σε ηλικία, αν είμαστε έτοιμοι, κύριε Βιντιάδη. Τι είναι οι άντρες ή οι γυναίκες ομοφυλόφιλοι? Είναι μια ιδιομορφία αυτή συγκεκριμένη πάνω στο οργανικό. Από εκεί και πέρα τι μπορεί άλλο να είναι? Τι γνώμη έχετε για αυτούς? Κοιτάξτε, είναι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν και θέλουν κάποια σχετική βοήθεια. Για μένα δεν πρέπει να πηγαίνουν οι άντρες με τους άντρες, ας πούμε. Όσον αφορά τις γυναίκες, τι πιστεύετε? Κάπου για τους ελεύθερους, ναι. Κάπου πρέπει να πάει να ξεσπάσει κάποιος, ας πούμε. Τους ελεύθερους εννοείται αυτούς που δεν έχουν παντρευτεί? Ναι, με κάποια ηλικία, μια αλφα ηλικία. Πώς θα αντιμετωπίζετε έναν ομοφυλόφιλο? Προσπαθώ να τους αποφεύγω. Ομόφιλοι είναι για μένα μια αρρώστια. Πώς θα αντιμετωπίζετε έναν ομοφυλόφιλο? Για τη γνώμη τη δική μου είναι δύσκολα. Γιατί είναι ένα μικρόβιο φυσιολογικό. Πώς θα αντιδρούσατε αν μαθαίνατε ότι κάποιος γνωστός σας, φίλος σας, είναι ομοφυλόφιλος? Θα στενοχωριόμουν. Απλώς δεν θα το δίνω σημασία. Γνωρίζετε τι είναι ομοφυλόφιλοι? Όχι. Δεν έχετε καμία γνώμη για αυτούς? Όχι. Εάν κάποτε ανακαλύπτετε ότι μια φίλη σας ή κάποιος φίλος σας είναι ομοφυλόφιλος, θα άλλαζε η συμπεριφορά σας απέναντι? Δεν νομίζω ιδιαίτερα ότι θα άλλαζε, όχι. Βέβαια θα άλλαζε. Θα τους απέφευγα, οπωσδήποτε. Τι είναι οι γυναίκες ή οι άντρες ομοφυλόφιλοι?
Δεν έχω ιδέα από τέτοια πράγματα, δεν ανακατεύουμε τέτοια πράγματα. Ρωτήστε κανέναν άλλον που ξέρει. Είναι άρρωστοι άνθρωποι και έτσι πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε. Μάλιστα, ακούσαμε λοιπόν και τις απόψεις μεγαλύτερων σε ηλικία. Κύριε Παπαδάτο, δεν ξέρω αν σας βοήθησαν οι απαντήσεις που ακούσατε. Ακούσαμε νέους ανθρώπους να λένε ότι είναι κάτι ενάντια στη φύση, ότι είναι προσωπική επιλογή, κάποιες έτσι απαντήσεις που έχω σταχυολογήσει, κάποιο πρόβλημα που θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε όπως όλα τα άλλα τα προβλήματα. Ακούστηκε αυτό από τα νέα παιδιά και από μεγαλύτερους οργανική ιδιομορφία, ότι είναι άνθρωποι που πάσχουν, ότι εγώ θα προσπαθούσα να τους αποφύγω, είπε κάποιος, ότι είναι αρρώστια, μικρόβιο και κάποια κυρία δεν είχε ιδέα περί τίνος πρόκειται και έφυγε. Θα ήθελα έτσι σύντομα να μας πείτε εάν καταρχήν οι ερωτήσεις που θέσαμε ήταν αυτές που θα έπρεπε να κάνουμε στον κόσμο. Νομίζω ότι όλη την γκάμα των απόψεων που εκφράζονται ήταν στα ερωτήματα που βάλατε. Μάλιστα. Και είναι αρκετά σημαντικό πως οι νέοι άνθρωποι έχουν μια διαφοροποιημένη άποψη σε σχέση με τους παλιούς. Εσείς λοιπόν ως επιστήμον τώρα, τι είναι η ομοφυλοφιλία? Να σας θέσουμε και εσάς αυτό το απλοϊκό ερώτημα που θέσαμε και στον κόσμο. Και τι είναι ομοφυλόφιλος? Και τι είναι ομοφυλόφιλος? Ναι. Θα έλεγε κανείς πως η ομοφυλοφιλία είναι η ικανοποίηση της σεξουαλικής ανάγκης και της ερωτικής επιθυμίας, όχι μόνο με ετερόφιλο άτομο, άνδρας με γυναίκα ή γυναίκα με άνδρας, αλλά με ομόφυλο, γυναίκα με γυναίκα και άνδρας με άνδρα. Προφανώς η ρίζα του φαινομένου είναι η σεξουαλική ανάγκη του ατόμου, αλλά πώς θα εκφραστεί κάθε φορά εξαρτάται από τις κοινωνικές συνθήκες και γενικότεροι ατομικοί ή κοινωνικοί προβληματισμοί. Σαν ερώτημα αν είναι μια αρρώστια ή απλώς μια εναλλακτική συμπεριφορά, θα έλεγε κανείς πως και η ψυχιατρική έχει κάνει μια αντίστοιχη πορεία θεωρώντας ότι είναι κάποια αρρώστια. Η εξέλιξη έδειξε ότι δεν θεωρείται πλέον αρρώστια. Το DSM-3 που ανέφερε η κυρία ζωγράφου είναι ότι δεν κατατάσσεται πλέον στις ψυχιατρικές παθήσεις. Είναι μια συμπεριφορά που μπορεί ο καθένας να έχει τις απόψεις του, όμως δεν είναι κάποια αρρώστια. Ένα σχόλιο ακόμα θα ήθελα να κάνω συνέχεια της προηγούμενης συζήτησης, ότι είναι περίεργο βέβαια στην εποχή που ζούμε να μην θέλει κανείς να τοποθετηθεί για γεγονότα που αφορούν την πρόληψη στην ψυχική υγεία, ενώ προσπαθεί δήθεν να αποσυλλοποιήσει τη λέρο. Πιστεύω ότι ο ρόλος της ψυχιατρικής, των ψυχολόγων, είναι γενικότερα να αντιμετωπίζουν τέτοια προβλήματα για να κάνουν πρόληψη. Αλλιώς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε μια ανοιχτή αντίληψη των πραγμάτων. Μάλιστα. Κύριε Βαλιανάτο, η δική σας σειρά να μας πείτε τι είναι ομοφυλοφιλία και τι είναι ομοφυλόφιλος. Θα με επιτρέψετε να είμαι λίγο να μακρηγορήσω ελαφρά για να θέσουμε μερικά θέματα. Καταρχήν, να κάνουμε μια αφαίρεση, να πάμε σε μια άλλη χώρα και μια άλλη παιδεία, όπως λένε τα παιδιά στους δρόμους αυτές τις μέρες, τα οποία αντέχουν. Στην Ισπανία, τα παιδιά 14 μέχρι 17 ετών έχουν την ευκαιρία να διαβάζουν αυτό το φυλάδιο που το εκδίδει το Υπουργείο Υγείας και Κατανάλωσης. Μπορείτε να το δείξετε στην κάμερα, αν θέλετε, κύριε Βιντιάδη, να δείξουμε το έντυπο αυτό. Το έχει δείξει, εντάξει, το δείξαμε ήδη. Και νομίζω ότι οι απαντήσεις που τίθενται είναι τόσο απλοϊκές που ανοίγουν όλα τα θέματα που μας απασχολούν σήμερα. Η ερώτηση 33 λοιπόν της ανθρώπινης σεξουαλικότητας λέει τι είναι ομοφυλόφιλος, και η απάντηση είναι ομοφυλόφιλος είναι κάποιος που προτιμά να έχει σεξουαλικές σχέσεις με πρόσωπα του ίδιου φύλου και συνεχίζει η εκπαίδευση σε μια άλλη χώρα και σε μια άλλη παιδεία. Σε όλες τις εποχές και όλους τους πολιτισμούς υπάρχουν ομοφυλόφιλοι άνδρες και γυναίκες. Είναι ένας από τους τρόπους έκφρασης της ανθρώπινης σεξουαλικότητας. Μερικές κοινωνίες, για διάφορους λόγους, παρένθεση, όπως η ταύτιση της σεξουαλικότητας με την αναπαραγωγή, κλείνει, τη χαρακτήρισαν σαν παρέκκληση και πήραν μέτρα καταπιεστικά ή διακριτικά. Όλοι μπορούμε να εκφραστούμε με κάποιο τρόπο. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, την εκπαίδευση, το κοινωνικό περιβάλλον, τις διαφορετικές σεξουαλικές εμπειρίες. Ο σεξουαλικός προσανατολισμός εκδηλώνεται σε μια μεγάλη ποικιλία. Στο ένα άκρο είναι η αποκλειστική ετεροφιλοφιλία και στο άλλο άκρο η αποκλειστική ομοφιλοφιλία. Κάπου στη μέση είναι η αμφίφιλοφιλία. Η σεξουαλικότητα είναι η ικανότητα να δίνει κανείς και να δέχεται. Η επικοινωνία, η τρυφερότητα, ανεξάρτητα αν κατευθύνεται σε πρόσωπο του ίδιου ή του άλλου φύλου. Νομίζω ότι σε εκείνη τη χώρα και σε εκείνη την εκπαίδευση οι άνθρωποι έχουν περισσότερες προϋποθέσεις για να ζήσουν. Και η διαφορά μεταξύ της γενιάς που παραλαμβάνει, όπως φάνηκε στο βίντεο, και της γενιάς που παραδίδει, είναι αυτή που εκφράζεται με την ανημπόρια αυτού του χώρου και αυτής της εκπαίδευσης
που προτιμά να ασχολείται με το πώς αναπαράγονται τα βατράχια ή τα δικοτιλίδωνα, αλλά ακόμα δεν έχει καταφέρει, ενημερώνοντάς μας για το τι συμβαίνει στον Άρη, να μας ενημερώσει για το τι συμβαίνει 15 εκατοστά συνήθως κάτω τον αφαλό μας. Θα ήθελα να προχωρήσω με μια μικρή αναφορά στη διακήρυξη, την ιστορική πλέον διακήρυξη του κινήματος στην Ελλάδα, η οποία νομίζω θέτει τις διαφορετικές φάσεις που πέρασε η ομοφυλοφιλία μέχρι να την παραλάβουμε εμείς, παραλείποντας την ευτυχισμένη αρχαιότητα. Στο Μεσαίωνα μας καίγανε δίπλα σε μια μάγισσα, στο όνομα της χριστιανικής ηθικής. Οι Ναζί μας κολλούσαν ένα ροζ τρίγωνο στο πέτο και μας έστελναν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Ο Σταλινισμός, ανερώντας τους φιλελεύθερους νόμους της Οκτωβριανής Επανάστασης, μας εκτόπιζε ή μας έκλεινε στα ψυχιατρία. Εμείς είμαστε οι Έλληνες ομοφυλόφιλοι. Περάσαμε αιώνες καταπίεσης, κρυμμένοι και κυνηγημένοι, διότι η